Τέλος, οι κρεπάλες στις Βαλεαρίδες νήσους της Ισπανίας με νόμο που προβλέπει αυστηρότερα μέτρα σε βάρος των τουριστών οι οποίοι καταναλώνουν υπερβολικές ποσότητες αλκοόλ. Ανάμεσα σε άλλον όμως απαγορεύει τις λεγόμενες happy hours και περιορίζει την πώληση αλκοολούχων ποτών στα τουριστικά θέρετρα. Χάρη σε αυτό οι Βαλεαρίδες έγιναν ο πρώτος ευρωπαϊκός προορισμός που καταπολεμά αυτού του είδους τον τουρισμό. Κάθε καλοκαίρι εικόνες των τουριστών που έχαναν τον έλεγχο κάτω από την επιρροή του αλκοόλ έκαναν το γύρο του κόσμου. Εδώ υπάρχει διασκέδαση 24 ώρες, επομένως είναι αδύνατον κάποιος να ζήσει εδώ. Πολλοί άνθρωποι έχουν αποφασίσει να μείνουν σε άλλο μέρος και πολλά μαγαζιά έχουν κλείσει. Πάντως ορισμένοι από τον τουριστικό κλάδο υποστηρίζουν ότι τα μέτρα θα πλήξουν τις μικρές επιχειρήσεις. Το να τους αναγκάζεις να κλείνουν μετά τις 9.30 το βράδυ είναι υπερβολικό. Ακόμα μια φορά τα μικρά καταστήματα είναι αυτά που θα υποφέρουν από τα μέτρα. Βάσει των νέων κανονισμών απαγορεύεται το balconing, μια πρακτική κατά την οποία οι τουρίστες πηδούν από τα μπαλκόνια συχνά σε πισίνες, κάτι που έχει στοιχεί στη ζωή σε δεκάδες μεθυσμένους επισκέπτες.